σας, είμαι ο Καλώς Δημήτρης. τον φίλο μου. Καλησπέρα. Ήθελα να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις όσον αφορά για τη Χούντα. Την περίοδο της Χούντας, ποια ήταν η ηλικία σας? Την περίοδο της Χούντας, τι ήταν η Κυψιά, Ποια ήταν η ηλικία σας? η ηλικία μου. Δεν ακούω καλά και θα με συγχωρέσουν, μου τα λέει δυνατά. 34. Στην περίοδο της επταετίας, αφού γεννήθηκα το 34, έγινε το 67, άρα είμαι 33 χρονών. 33 χρόνων, μάλιστα. 33, Έλληνα και Έδαινα. Προϊστάμενος προμηθειός στην ΕΑΣ. Την περίοδο της Χούντας, ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση? Παντρεμένος με 2 παιδιά. Την περίοδο της Χούντας, σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο και ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Τώρα δεν άκουσα τι είπα. Είπα δυνατά γιατί δεν ακούω. Το επαναλαμβάνω. Την περίοδο της Χούντας, σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο και Αυτή- ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Ζούσα στην μέση στην Αθήνα μας. Τα γραφεία ήταν στον Παράδεισο, εκεί που είναι το εκθεσιακό κέντρο, το Ραχέλ Εξπό. Ήταν τα γραφεία τότε του ΕΚΤΕΛ. Προτού γίνει ΕΑΣ, ονομαζόταν ο κλάδος της συγκοινωνίας ΕΚΤΕΛ. Και εκεί ακριβώς μας βρήκε. Μας τοποθέτησαν τα παιδιά των λεωφοριούχων σε κέραιες θέσεις, είτε στις προμήθειες, στο οικονομικό, στο ασφαλιστικό, παντού, γιατί νομίζανε ότι έχουν βάλει ανθρώπους εμπιστοσύνης. Ωραία. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Καταρχάς, ζούσαμε σε μια περίοδο που μέσα στη Βουλή ευλαστημούσαν ακόμα και τα θεία οι βουλευτές. Οπότε, όταν ακούστηκε ότι κατέλαβαν την εξουσία οι στρατιωτικοί, οι άνθρωποι που σέβονται τα θεία ανακουφίστηκαν. Ωραία. Αλλαγές στην καθημερινότητά σας. Πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος? Ωραία. Οι αλλαγές στην καθημερινότητά σας. Πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο Δεν άλλαξε φόβος? τίποτα. Όπως Στο πήγαινα οικογενειακό και σας. πρώτης επταετίας, πήγαινα και στην επταετία, τον ίδιο δρόμο. Κάθε πρωί ξεκινούσα για τη δουλειά μου, σχόλαγα το μεσημέρι και έκανα και δεύτερη εργασία, ζωγράφιζα και έκανα και επιγραφές. Ωραία. Πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος στο οικογενειακό σας περιβάλλον, στο φιλικό περιβάλλον και στο εργασιακό περιβάλλον? Ούτε στο εργασιακό, ούτε στο οικογενειακό περιβάλλον έγινε κάποια παρεμβολή, δεν ενοχληθήκαμε καθόλου. Δεν ενοχληθήκαμε καθόλου από την επικρατούσα κατάσταση. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίσατε τις βίαιες αυτές αλλαγές στο πολιτικοινωνικό σύστημα της χώρας? Είπα προηγουμένως, με μία ανακούφιση, διότι είχαν πάρει τον κάτω δρόμο όλοι οι βουλευτές, βριζόντουσαν μεταξύ τους και παίζανε και μπουνιές μέσα στη Βουλή. Υπάρχει ή υπήρχε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας που βασανίστηκε, εξορίστηκε, θανατώθηκε? Όχι, από όχι, καθεστώς κανείς της απολύτως. Χούντας? Ούτε οι γονείς μου, ούτε και τα παιδιά μου, ούτε και η γυναίκα μου. Ούτε κανένας εκτός των γενών μου. Γνωρίζετε ανθρώπους που τους ασκήθηκε βία από το καθεστώς αυτό? Συγγενείς ή φίλους? Δεν γνώρισα ποτέ ανθρώπους που να έχουν υποστεί βία εξαιτίας του καθεστώτος των στρατιωτικών. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης τα χρόνια αυτά? Δεν νομίζω να μου έκοψε κάποιος την ελευθερία της σκέψης ή του λόγου. Πάντα μιλούσα ελεύθερα και δεν νομίζω να μου έγινε παρατήρηση ποτέ γιατί μιλάς έτσι. Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Επανάλαβε. Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Εδώ δεν μπορώ να απαντήσω γιατί δεν ακούω τόσο καλά όλη τη φράση. Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Καταρχάς, το συναίσθημα της ηρεμίας, της ησυχίας, ότι δεν θα με πειράξει κάποιος χωρίς να υπάρχει πολύ σοβαρό λόγος. Υπάρχει μια ασφάλεια. Νιώθαμε μια ασφάλεια. Μάλιστα.
Με ποιους τρόπους καταφέρατε να επιβιώσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση τα χρόνια της δικτατορίας? Καταρχάς είχα την μόνιμη εργασία μου στο ΕΚΤΕΛ και μετέπειτα ΕΑΣ και βιοπορούσα και συνέβαλα στα έσοδά μου και το ταλέντο μου σαν ζωγράφος και σαν επιγραφοποιός. Εστόλιζα δε πρωτοπόρος τα αγωνιστικά αυτοκίνητα, τα οποία τότε ήταν στην ακμή τους. Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στη δικτατορία? Δεν έκανα καμία πολιτική αντιπαράθεση με την επικρατούσα τότε κατάσταση. Δεν με διέφερε. Με διέφερε η ηρεμία που είχα και η ησυχία. Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας? Πώς βλέπω? Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας? Όταν έπεσε η Χούντα, πώς ήταν? Εδώ θα απαντήσω ότι έληξε η θητεία τους και έπρεπε να έρθουν ισχυροί και τίμιοι πολιτικοί να κάνουν τη διακυβέρνηση της χώρας μας, που απεδείχθη εκ των υστέρων ότι ήταν αντίθετη με τις απόψεις τους. Η πολιτική μας. Ποια συναισθήματα ήταν τα κυρίαρχα? Θα σου ζητήσω να μου το επαναλάβεις πάλι. Δεν ακούω καλά. Είχατε κάποιο φόβο? Ποια συναισθήματα ήταν που κυριαρχούσαν? Για ποια κατάσταση? Σε εσάς, Πώς βιώσατε που όταν έπεσε η δικτατορία. δικτατορία. όταν έπεσε η δικτατορία? Το συναίσθημα, το πώς θα έχω την οικογένεια μου εν ασφαλεία και να βιοπορεί άριστα. Επέστρεψαν δικοί σας ή γνωστοί σας άνθρωποι από την εξορία? Είχατε ανθρώπους στην Όχι, όχι, εξορία? δεν είχε. Όχι, ποτέ, μα ποτέ. Ήμουν αγαπητός από όλους, πάντα. Περιγράψατε γεγονότα και στιγμές που έμειναν ανεξίτηλα στη μνήμη σας? Δεν έχω τίποτα γεγονότα. Το μόνο πράγμα που θυμάμαι είναι το 1973, επειδή τα γραφεία της ΕΑΣ τότε ήταν στην οδό Καποδιστρίου, άκουγα από τα μεγάφωνα του Πολυτεχνείου το εδώ Πολυτεχνείο, ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Κάποιοι κάναν εράνους για να τροφοδοτήσουν με αναψυκτικά και σάντουιτς τους εγκλήστους εν το Πολυτεχνείο, αλλά με τη μαρτυρία κι άλλων συναδέλφων μου βρίσκαμε ότι δεν φτάνουν στον προορισμό τους. Περιγράψτε γεγονότα που άλλαξαν τη ζωή σας σε σχέση με την περίοδο της Χούντας. Δεν άλλαξε τίποτα. Η ίδια παιδεία, η ίδια συνθήκη ζωής ήταν και τότε. Για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα σε δικτατορία? Είπα προηγουμένως ότι μέσα στο κοινοβούλιο γινόταν το έλα να δεις, το σώσε. Αλληλοβριζόντουσαν οι παρατάξεις, σηκωνόντουσαν, παίζανε ξύλο μέσα στη Βουλή. Και τότε επενέβησαν οι συνταγματάρχοι. Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από την περίοδο? Και την οδήγησαν. Μάλλον οι από ορισμένους πολιτικούς καθοδηγούμενοι νέοι μας που κλειστήκαν στη νομική σχολή και στο Πολυτεχνείο, που φωνάξανε κάτω η Χούντα. Ήταν η εκκίνηση της ανατροπής της επταετίας. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτή την περίοδο? Πρώτα απ' όλα να σεβόμαστε τους νόμους. Δεύτερον, να μην πειράξουμε τον πλησίο μας. Ό,τι και αν πιστεύει αυτός, ό,τι και να κάνει. Δεν θα πειράξουμε από τότε που ξέρουμε, αφού σεβόμενοι τους νόμους. Πώς πρέπει να προφυλάξουμε τη δημοκρατία? Η δημοκρατία φυλάσσεται όταν τηρούνται οι νόμοι, αλλά να είναι νόμοι που έχουν επιρροή και γνησιότητα. Να μην είναι νόμοι με παρακλάδια και διάφορους παραγράφους που αναιρούν άρθρα των νόμων. Ποιοι είναι κατά τη γνώμη σας οι σύγχρονοι κίνδυνοι σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών? Εδώ θα σου απαντήσω ότι δεν έχει βρεθεί
ο κατάλληλος άνθρωπος να μαζέψει τους χριστιανούς Έλληνες, να τους ενώσει και να πει αυτοί είμαστε. Πρέπει να εκλέξουμε έναν γνήσιο άνθρωπο που αγαπάει την Ελλάδα, πρώτα την Ελλάδα. Απεδείχθη από όλες τις κυβερνήσεις μετά το 1974 ότι μάλλον δεν αγαπούν την Ελλάδα. Αυτοί που μας κυβερνούν. Ευχαριστούμε πολύ.